διαδικασία του εκπαιδευτικού του Yoga Works ήταν για μένα μια πρωτόγνωρη εμπειρία. Γνώρισα πάρα πολλούς ανθρώπους, έκανα νέες φιλίες, έμαθα πάρα πολλά πράγματα. Ήταν μια απίστευτη εμπειρία. Μαθαίνεις πάρα πολλά για το σώμα σου, αλλά και για τον εαυτό σου. Είναι μια εξαιρετική εμπειρία για τη ζωή κάθε ανθρώπου. Για μένα υπήρξε το πιο έγκυρο και το πιο αξιόπιστο σύστημα της γιόγκα που υπάρχει στον κόσμο. Το Yoga Works ήταν μια υπερπλήρης εκπαίδευση, το οποίο μπορεί ορθολογικά να σου εξηγεί και επιστημονικά, ανατομικά, τα πάντα εν το βάθη για να καλύψει τα κενά οποιοδήποτε δασκάλου και μαθητή. Μου άρεσε ο συνδυασμός της ανατομίας, της πρακτικής και της φιλοσοφίας. Το σύστημα του Yoga Works συνδυάζει όλα αυτά. Νιώθω πολύ ικανοποιημένος από την εμπειρία Teacher Training Yoga Works. Νιώθω πολύ τυχερός για την εμπειρία αυτή. Για μένα η διαδικασία του Teacher Training ήταν μια ωραία εμπειρία. Αυτό το σύστημα είναι ένα σύστημα το οποίο μπορεί να φτιάξει και να στήσει ένα όμορφο μάθημα, να μπορέσει να βάλει τον μαθητή σε μια σωστή στάση, να μην τον τραυματίσει, να στήσει το μάθημα έτσι ώστε να έχει μια αρχή και ένα τέλος. Μου φάνηκε μια μοναδική εμπειρία, η οποία με βοήθησε εξαιρετικά στο να ανακαλύψω τις δικές μου κρυμμένες δυνατότητες. Την περίοδο που έκανα το teacher training ήταν λίγο δύσκολη για μένα, αλλά όταν τελείωσε όλο αυτό κατάλαβα ότι μπήκαν πάρα πολλά πράγματα σε σειρά. Θεωρώ ότι για την Ελλάδα η δουλειά που γίνεται είναι πάρα πολύ καλή. Η γιόγκα για μένα είναι η καθημερινότητά μου. Ό,τι καλύτερο μέχρι στιγμής μπορώ και έχω κάνει στη ζωή μου. Όμορφη εμπειρία για μένα, γιατί ήταν η πρώτη φορά που είχα επαφή με τη γιόγκα και πιστεύω ότι είναι μια εκπαίδευση που μπορεί να σου προσφέρει μια πλήρης κατάρτιση σχετικά με τη γιόγκα, να μάθεις το αντικείμενο και να μπορέσεις να το μεταδώσεις με ασφάλεια, με γνώση και με μεθοδικότητα που έχει το Yoga Works. Αυτό που έμαθα από το Yoga Works είναι ότι σημασία δεν έχει τι μπορεί να κάνεις εσύ με το σώμα σου, αλλά το πώς να το μάθεις σωστά και να μπορείς να το μεταφέρεις και να το διδάξεις. Η γιόγκα για μένα είναι μια σανίδα σωτηρίας, ένα μεγάλο ταξίδι ως προς την προσωπική μου ηθάκη. Ένα ταξίδι που θέλω να βάλω και άλλους ανθρώπους μέσα σε αυτό και γι' αυτό επέλεξα να γίνω δάσκαλος γιόγκα. Κάνω γιόγκα γιατί θέλω να μάθω περισσότερο για μένα, για το σώμα μου, για τον ίδιο μου τον εαυτό, για τα όρια μου, γιατί μου αρέσει η ουσία των πραγμάτων. Η γιόγκα για μένα σημαίνει ζωή.